Επαγγελματίας. Σε πολύ ωραία συσκευασία για να βγαίνει εύκολα. Ταντάν! Αυτός είναι ο actual τρόπος να βγάζετε κάτι από μια συσκευή για να μην σπάσει. Καλησπέρα, είμαι ο Γιώργος από το Hellas Android και σήμερα έχω να σας παρουσιάσω κάτι πολύ σημαντικό. Ναι, δεν εννοούσα ακριβώς αυτό, αλλά δεν πειράζει. Έχω για να σας παρουσιάσω ένα πολύ οικονομικό λάπτοπ, το T-Bao R8. Εδώ πέρα είναι το κουτί του, όπως μπορείτε να καταλάβετε. Περίμενα σχόλιο από σένα, αλλά εντάξει. Το notebook. Από το T-Bao. Γενικά για οτιδήποτε. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε να δούμε τι έχει μέσα. Το κουτί δεν λέει και πολλά. Ένα Intel Inside γράφει εδώ πέρα. Και την ταινία που θα σου ζητήσει η κοπέλα σου να δεις μαζί της. Ναι, επειδή λέει notebook, Yes, it is. Don't do it. It's a trap. Λοιπόν, έχει ένα μικρό manual μέσα σε κινέζικα και αγγλικά. Το laptop. Καθαριότερη μισερχοντιά. Το οποίο είναι σε χρώμα μπλε του ζαφυριού, όπως αναγράφεται στο site. Όντως. Και εδώ μέσα λογικά υπάρχει φορτιστής. Ποιανού ζαφύρι, ένα ξέρω μόνο. Μην το πεις, μην το συνεχίσεις. Δεν το συνεχίζω. Το ξέρουν αρκετοί νομίζω. Λοιπόν, ο φορτιστής είναι πολύ μικρός, είναι σαν φορτιστής κινητού σε μέγεθος. Έρχεται έτσι με το αμερικανικό, είναι αυτό, αμερικανικό βίσμα. Νομίζω. Και αυτό δεν το έχει μέσα, το έχω βάλει εγώ, αλλά μπορείτε να γράψετε στα σχόλια της παραγγελίας στο Gearbest να σας βάλουν ένα τέτοιο και θα το προσθέσουν αυτοί. Είναι 3 μπέρ. Το καλώδιο πώς είναι σαν ποιότητα. Το καλώδιο. Πώς είναι σαν ποιότητα. Το καλώδιο είναι σαν καλώδιο φορτιστή κινητού ακριβώς. Τώρα το μήκος για να δω είναι, εντάξει, είναι 1,5 μέτρο, 1,20, πόσο είναι αυτό. Οκ. Είναι σαν τις φορτιστές που είχαν τα παλιά τα Nokia, Σε ίδιος. Ναι, Όποια. ναι. Οκ. Εντάξει, απλά εκείνη είναι πιο μικρή, δεν είναι 3 μπέρ. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ λεπτό, δεν ξέρω το πιάνει η κάμερα τώρα. Το Ναι, πάνω. φαίνεται, είναι αρκετά λεπτό. Είναι 2 εκατοστά, είναι σαν να βάζεις δύο κινητά το ένα πάνω στο άλλο, χωρίς στίκες. Το πιασες? Yes. Τσακάλι είσαι. Και είναι και πολύ ελαφρύ, είναι 1800 γραμμάρια, 1870 γραμμάρια το βάρος. Κυκλοφορεί σε 2 χρώματα, σε αυτό το μπλε και σε ασημή. Και... Παραστατικό το βάρος του μπορώ να πω. Τι εννοείς? Τίποτα. Μπορεί να συνεχίσεις. Κάτι υπονοείς, δεν το κατάλαβα, δεν πειράζει. Τι έχει κουμπωμένο πάνω και είναι τόσο ελαφρύ. Θα στα πω όλα τώρα. Okay. Η οθόνη του είναι 15,6 inches full high definition, όπως βλέπετε έχει πάρα πολύ μικρά περιθώρια, δηλαδή έχουν καταφέρει να χωρέσουν μια κανονική οθόνη. Γυρνά το λίγο να δείξουν το πληκτρολόγια. Γενικότερα το κάτω του μέρους είναι υπερβολικά λεπτό. Ναι, είναι πάρα πολύ λεπτό. Για γύρνα το λίγο κάθετα στην κάμερα. Λοιπόν, εδώ φαίνονται και οι θύρες. Έχει μία USB η οποία είναι USB 4 εδώ πέρα, γρήγορη και mini HDMI για να μπορούμε να το συνδέουμε σε τηλεόραση, projector και τα σχετικά. Okay. Και από την άλλη έχει άλλη μία θύρα USB, μία θύρα για ακουστικά, μικρόφωνο, μία jack 3,5 και μία υποδοχή για κάρτες microSD. Αυτές τις υποδοχές έχει. Η μπαταρία του είναι 10.000 mAh, είναι αρκετά μεγάλη και σύμφωνα με τον κατασκευαστή δίνει 7,5 ώρες αυτονομία. Και όντως η αυτονομία είναι αρκετά μεγάλη. Δηλαδή, εγώ που το δούλεψα μερικές μέρες, σας ξεγέλασα, δεν έκανα τώρα το unbox. Πραγματικά αντέχει 7 ώρες και με ικανοποιητική χρήση. Μήπως ήρθε η ώρα να έρθει ο φίλος ο Τζίμις να αφαιρέσει τη ζελατίνα που μου το ζήτησε? Μπαμπαμπαμπαμ. Δεν γίνει σωστά. Από τη μία άκρη Έλα. να νιώσεις όλη την έκταση. Ωρε φίλε, την περίμενα αυτή τη στιγμή. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Smooth criminal. Πολύ sexy. Πάρε τη ζελατίνα και χρησιμοποίησε την όπως μόνο εσύ ξέρεις. Και αυτή είναι μια δουλειά για μένα. Πω. Μόλις φάγαμε 15 δευτερόλεπτα από τη ζωή σας, ενώ βλέπετε να αφαιρούμε ζελατίνες. Φαίνεται καλά κολλημένη, ρε. Ελπίζω να μην αφαιρέσω την οθόνη μαζί. 2 hours later. Δικιά σου, Τζίμι. Πρωτόμπαλο. Λοιπόν, και πάμε να τα ανοίξουμε. Ας ανοίξεις το σημείο για να βάλεις το power button. Για κάτσε λίγο.
Για δείξτε το. Είναι πάνω στο πληθρολόγιο. Okay. Θυμάμαι όταν το πρωτοανοίξαμε το ψάχναμε. Γιατί έχουμε και παρόλη την τεράστια εμπειρία μας σε λάπτοπ. Λοιπόν, πάμε να πούμε λίγο τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Ο επεξεργαστής που έχει, όπως είπαμε και πριν, είναι της Intel, είναι ο Z8350, χρονισμένος στο 1,44 GHz κανονικά, αλλά με το overclock που έχει κάνει ο κατασκευαστής φτάνει στο 1,92. Έχει 4 GB μνήμης RAM. Η ενσωματωμένη μνήμη είναι 64 GB, δεν έχει σκληρό δίσκο, αλλά έχει μια μικρή μνήμη η οποία το κάνει και το καθιστά σαφώς πιο γρήγορο, με το μειονέκτημα ότι έχει λιγότερο χώρο, αλλά μπορείτε να βάλετε κάρτα SD κανονικά μέχρι 256 GB πάνω ή κάποιο φλασάκι, κάποιο εξωτερικό σκληρό και τα σχετικά. Η οθόνη είναι 15,6 inches Full High Definition IPS και έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα για ένα λάπτοπ, ειδικά αυτής της κατηγορίας τιμής. Έχει Wi-Fi, τρέχει Windows 10 εννοείται. Το πληκτρολόγιο έχει πολύ ωραία αίσθηση στο χέρι. Πραγματικά τα κουμπιά πατσούνται πολύ ωραία. Και το ποντίκι λειτουργεί πολύ σωστά. Είναι μεγάλο το trackpad και ικανοποιητικό στη χρήση. Όντως το πάνελ είναι IPS. Το πάνελ είναι IPS, ναι. Και εγώ δεν το πίστευα στην αρχή, γιατί μιλάμε για ένα λάπτοπ το οποίο μαζί με τα priority line μεταφορικά για Ελλάδα, με τα οποία δεν υπάρχει περίπτωση τελωνίου και τα σχετικά, κοστίζει 162-163 ευρώ. Και δεν είχαμε την κάμερα. Yes. J5 όπλο. Το λάπτοπ έχει και μια καμερούλα μπροστά, 2 MP με την οποία μπορείτε να κάνετε Skype, βιντεοκλήσεις και τα σχετικά. Ο επεξεργαστής, τώρα να ξαναεπανέλθω σε εκείνο το κομμάτι, ο ChairTrail Z8350 έχει πάρα πολύ μικρή κατανάλωση, στα 2W, γι' αυτό το λόγο κιόλας το λάπτοπ έχει τόσο μεγάλη αυτονομία, είναι ένας από τους λόγους. Και είναι η κατασκευή του στα 14 νανόμετρα. Είναι ένα λάπτοπ το οποίο... Ορίστε. 14 νανόμετρα. Ναι. Σαν το πουλί σου. Είναι ένα λάπτοπ το οποίο είναι τέλειο για εσάς που το θέλετε για καθημερινή χρήση. Είναι ελαφρύ, είναι βολικό, μπορείτε να το μεταφέρετε για άτομα που κάνουν πολλά ταξίδια, για businessman και businesswoman. Έτσι τώρα σαν και εμένα που θα το έχω, ξέρεις, εκεί πέρα στα ταξίδια να πηγαίνω κάπου και τσουκουτσούκου τσουκουτσούκου. Τσουκουτσούκουτσα, τσουκουτσούκουτσα. Ναι. Ναι, και τώρα παίζει και το βίντεο από το YouTube. Α, το πιστέψτε. Ο μικρός αδερφός. Τόσο πολύ μεγάλο σε 3 μέρες. Χαχα. Κάντε subscribe, μην το ξεχάσετε. Τώρα νομίζω δεν μπορεί να φανεί η Θα βάλουμε άλλο πλάνο, θα βάλουμε άλλο πλάνο. χρώματα από τη λήψη της κάμερας. Αλλά σας το λέω εγώ ότι είναι πάρα πολύ καλή η οθόνη, πάρα πολύ ικανοποιητική. Θα πρέπει να τον εμπιστευτείτε. Trust me. Λοιπόν, το συγκεκριμένο laptop μπορείτε να το αγοράσετε από το Gearbest, θα υπάρχει link στην περιγραφή. Μαζί με τα priority line, η τιμή του είναι περίπου σε 163 ευρώ, πάρα πολύ φθηνό, πάρα πολύ οικονομικό. Και είναι τέλειο για εσάς που θέλετε έναν υπολογιστή πασπαρτού, να τον παίρνετε πάντα μαζί σας. Είναι πάρα πολύ φορητό για να το κουβαλάτε οπουδήποτε θέλετε, για ταξίδια όπως είπα και πριν και τα σχετικά. Αυτό ήταν το TeamPower 8. Μπορείτε να διαβάσετε και το άρθρο που θα υπάρχει και αυτό στην περιγραφή με περισσότερες πληροφορίες και να κάνετε ένα like στη σελίδα μας στο Facebook. Μέχρι το επόμενο βίντεο, γεια χαρά! Με την κάμερα. Γι' αυτό είπα να μην το πω ρε φίλε. Το κόψα. Μπαταμ. Ξανά από την αρχή παιδιά, sorry. Όχι ρε σιγά. 14 νανόμετρα. 14 νανόμετρα, εντάξει.
Feel the distance. Ένα τσιγάρο τρόπο. Πολύ γρήγορα καπνίζεις, Jimmy.